Γεια σας φίλοι μου, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα τα βίντεο μου. Τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι μα όλοι καλά. Λοιπόν, μη σχολιάστε για το πόσο καιρό έχω να κάνω βίντεο, απλώς απολαύστε αυτό το βίντεο. Και ξέρω ναι άργησα, αλλά είναι και λόγω μαθημάτων. Αλλά επίσης δούλευα δύο βίντεο μαζί, αυτό που θα δείτε τώρα αυτή τη στιγμή. Και άλλο ένα το οποίο δεν σας λέω τον τίτλο, θα το δείτε, μείνετε συντονισμένοι, έρχεται σύντομα. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο, όπως είδατε και από τον τίτλο του, θα μιλήσουμε για το λούγαρο. Είναι ένα άγριο πτηνό. Θα τα δείτε στην πορεία τις πληροφορίες που θα σας πω. Αλλά πριν ξεκινήσει αυτό το βίντεο, θα ήθελα να σας πω ότι ό,τι απορίες έχετε να τις γράψετε κάτω στα σχόλια. Άμα θέλετε και άμα μπορείτε, μπορείτε να μου γράψετε και άλλα είδη που θέλετε να πούμε, δηλαδή για άλλα είδη καναρνιών ή οτιδήποτε άλλο που θέλετε να αναλύσουμε. Και να ξέρετε, έρχεται πολύ καλό βίντεο. Αλλά επίσης να κάνετε μια εγγραφή στα κανάλια John the Fox, Ιωάννης Κοτσαβουκίδης και Ember Training. Τώρα ας προχωρήσουμε στο βίντεο. Για αρχή, ας ξεκινήσουμε να δούμε λίγο από πού βγαίνει το όνομά του, δηλαδή ποια είναι η ονοματολογία του. Τόσο η επιστημονική ονομασία του γένους όσο και του είδους έχουν ετυμολογικά διαφορετικές ρίζες, αλλά με την ίδια σημασία. Η λέξη καρτέλης προέρχεται από τη λατινική cardus, που αναφέρεται σε γένος αγκαθωτών φυτών της οικογένειας των συνθέτων και που στα ελληνικά έχει αποδοθεί και ως κάρδος ή αλλιώς γαϊδουράγκα. Η ονομασία του πτηνού παραπέμπει σε συγκεκριμένα φυτά τα οποία αποτελούν δημοφιλείς θέσεις ποσταρίσματος, κυρίως όμως της καρδερίνας που ανήκει στο ίδιο γένος. Και ένα tip το οποίο μπορεί να μην το ξέρετε, αλλά και η ονομασία του είδους σπίνους προέρχεται από τη λατινική σπίνα, δηλαδή αγκάθι, παραπέμποντας στα αγκαθωτά φυτά στα οποία συχνάζει αυτό το πουλί. Πάμε να δούμε κάποιες πληροφορίες για το πού ας πούμε πρωτοάρχισε αυτό το είδος, που καταγράφηκε κλπ. Το είδος περιγράφηκε για πρώτη φορά το 1758 από το Λινέο στη Σουηδία στο έργο του Σύστημα Natura. Παρόλη την ευρεία και διακεκομένη κατανομή του, δεν εμφανίζει υποείδη, κάτι που οφείλεται σε διάφορους παράγοντες. Όπως η χωρική ποικιλότητα των ατόμων στις περιοχές αναπαραγωγής ανάλογα με τα χρόνια, οι μεγάλες επικράτειες διαχύμασης που προϋποθέτουν σταθερή ανταλλαγή γεννητικού υλικού, αλλά και τα θηλυκά που οτοκούν σε κάθε εποχή αναπαραγωγής διαφορετικό αριθμό αυγών σε διαφορετικό τόπο οοτοκίας. Φιλογενετικά, ο πλησιέστερος συγγενής του είναι το Αμερικάνικο λούγαρο, που στα αγγλικά λέγεται Cardellis pinus. Τα δύο είδη έχουν κοινό πρόγονο, ο οποίος συνδέεται φιλογενετικά με τα είδη Cardellis cannabina, δηλαδή το φανέτο, και Flavistostris, που είναι η κυτρινόροφη σπίζα, που λέμε εμείς στα ελληνικά. Τα συμπεράσματα αυτά εξήχθησαν κατόπιν μελέτης μυτοχονδρικού DNA που εκπονήθηκε από Ισπανούς ερευνητές. Πάμε να δούμε λίγο πού το λούγαρο ας πούμε μεταναστεύει. Το λούγαρο, ανάλογα με την επικράτεια, μπορεί να απαντά είτε ως επιδημητικό είτε ως μεταναστευτικό είδος. Στην Ευρώπη και στην Ασία απαντά σε όλες τις μορφές μετακίνησης, δηλαδή μόνιμο, διαχυμάζον, μεταναστευτικό, ενώ η Αφρική είναι αποκλειστικά έδαφος διαχύμασης. Η εποχική κατανομή των πτηνών χαρακτηρίζεται επίσης από το γένος ότι ακολουθούν ανώμαλο μοτίβο κατά τη μετανάστευση. Κάθε λίγα χρόνια μεταναστεύουν προς τα νότια σε μεγάλους αριθμούς, με διαχυμάζοντες πληθυσμού στην Ιβηρική Χεσόνησο να εμφανίζονται πολύ αυξημένοι. Το γεγονός αυτό έχει αποτελέσει αντικείμενο διαφορετικών θεωριών. Υπάρχει η άποψη ότι αυτό συμβαίνει σε εκείνα τα χρόνια που η Ερυθρελάτη παράγει άφθονους καρπούς στην κεντρική και βόρεια Ευρώπη, προκαλώντας μεγάλη αύξηση του πληθυσμού. Γενικά πάντως πρόκειται για πτηνό που δεν παραμένει για πολύ σε μια περιοχή, αλλά προτιμάει να εναλλάσσει τα εδάφη που χρησιμοποιούνται για αναπαραγωγή, διατροφή και διαχύμαση κατά περιόδους. Σύμφωνα με την Αμερικανική Ορθινολογική Ένωση, το είδος έχει παρατηρηθεί και στη Βόρεια Αμερική, αλλά δεν υπάρχουν επαρκή δεδομένα για το εάν πρόκειται για πραγματικούς μετανάστες ή για άτομα που έχουν ξεφύγει από αιχμαλωσία, δηλαδή ζωολογικούς κήπους, κλουβιά και άλλα. Εάν ισχύει το πρώτο, το πουλί μπορεί να έφτασε στην Αμερική είτε από την Ασία είτε από την Ευρώπη, δηλαδή από τη Γροιλανδία, Ισλανδία, από εκεί. Το σημαντικό σε αυτή την περίπτωση είναι ότι αποτελεί το πατρικό είδος για τους υφιστάμενους πληθυσμούς καρδέλης της Βόρειας Αμερικής. Επίσης, έχει καταγραφεί τόσο στις Αλεούτιες νήσους όσο και στον Καναδά. Αυτό αυξάνει την πιθανότητα ότι το πτηνό εισήλθε ή εξακολουθεί να εισέρχεται στην Αμερική μέσω της Δυτικής Ευρώπης. Εκτός από τη ΣΥΠΑ, τυχαίοι περιπλανόμενοι επισκέπτες έχουν αναφερθεί μεταξύ άλλων από την Σαουδική Αραβία, το Μπραχίν, το Ομάν, το Νεπάλ και το Αφγανιστάν, το Χονγκ Κονγκ και τις Φιλιππίνες. Στην Ελλάδα, το λούγαρο απαντά κυρίως
ως διαχυμάζον είδος τέλη Οκτωβρίου με μέσα Μαρτίου σε όλη την επικράτεια ως μεταναστευτικό πτηνό κατά τις αποδημίες, αλλά και στη βόρεια χώρα όπου φαίνεται να παραμένει όλο το έτος και να φωλιάζει είτε στην Πίνδο είτε στη Ροδόπη. Ωστόσο, δεν αναφέρεται η παρουσία του ως αναπαραγωγικό πτηνό στο κόκκινο βιβλίο των απειλούμενων σπονδυλοζώων της Ελλάδας. Επίσης, αναφέρεται και από την Κρήτη και ως χειμερινός επισκέπτης στην Κύπρο. Πάμε τώρα να δούμε λίγο πού μένει, ας πούμε, το λούγαρο, ποιος είναι ο βιότοπός του. Το κύριο ενδιέτημα του είδους είναι οι δασικές εκτάσεις όπως τα κονοφόρα ή τα μεικτά δάση, μέχρι ένα συγκεκριμένο υψόμετρο, κυρίως στις φυλακές των βουνών, με ιδιαίτερη προτίμηση με τις υγρές περιοχές, ας πούμε στις όχθες των ποταμών. Από τα δάση κονοφόρων απαντάται ιδιαίτερα σε εκείνα της ερυθρελάτης για το φόλιασμα πιο πολύ. Γι' αυτό και οι Βρετανικοί πληθυσμοί έχουν επεκταθεί σε μεγάλο βαθμό λόγω της αύξησης στις εμπορικές φυτείες κονοφόρων. Κατά τη διάρκεια του χειμώνα προτιμάει τις περιοχές με καλλιέργειες και εκείνες με δέντρα που παρέχουν τροφή, ενώ μπορεί να επισκέπτεται και κήπους. Στο Ηνωμένο Βασίλειο, η στατική ανάλυση των 5 πρώτων προτιμήσεων οικοσυστημάτων δίνει τα εξής αποτελέσματα. Πρώτον, κονοφόρα δάση, δεύτερον, θαμνότοποι, τρίτον, βάλτι, τέταρτον, τυρφώνες και πέμπτον, ερικώνες. Στην Ελλάδα το λούγαρο ανεβρίσκεται σε δασικές αλλά και παιδινές εκτάσεις με προτίμηση στα κονιφόρα δάση κατά την αναπαραγωγική εποχή και άλση φράκτες στις στάδες σημίδων και σκλήθρων κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Αφού είδαμε και περίπου το βιότοπο του, δηλαδή πού συχνάζει το λούγαρο, τώρα πάμε να δούμε λίγο τη μορφολογία του, δηλαδή πώς φαίνεται και πώς μπορούμε να το αναγνωρίσουμε στη φύση. Το λούγαρο είναι από τις κομψότερες σπίζες και χαρακτηρίζεται το πιο όμορφο κιτρινόμαυρο πτέρωμά του. Παρόλο που μπορεί από κάποια απόσταση να συγχαίεται με τα συγγενικά του είδη, το αρσενικό ξεχωρίζει εύκολα διότι είναι η μόνη κίτρινη ευρωπαϊκή σπίζα με μαύρο στέμμα και μαύρη κοιλίδα στο σαγόνι. Στο είδος εμφανίζεται φυλετικός δημορφισμός με το αρσενικό να έχει φωτεινότερα χρώματα από το θηλυκό, ιδιαίτερα στην περιοχή του κεφαλιού. Συγκεκριμένα έχει γκριζοπράσινη ράχη και κίτρινο ουροπήγιο. Τα ακραία πυδαλοειδή φτερά είναι κίτρινα στη βάση τους και μαύρα στο άκρο, ενώ τα κεντρικά είναι μαύρα με αποτέλεσμα κοντή και διχαλωτή ουρά να εμφανίζεται κίτρινη στα πλάγια με μαύρο τελείωμα. Οι πτέρυγες είναι κίτρινες με χαρακτηριστικές μαύρες ζώνες τόσο στα πρωτεύοντα αιρετικά όσο και στα καλυπτήρια. Το στήθος είναι κιτρινοπό, πιο λευκό και με σκουρόχρωμες ραβδόσεις προς το υπογάστριο και την αμάρα. Το κεφάλι του αρσενικού είναι πολύ χαρακτηριστικό με μικρό μέγεθος και αναλλαγές κίτρινου και μαύρου. Το στέμμα είναι μαύρο, τα οτικά καλυπτήρια και η χαλινή κίτρινη, ενώ περιβάλλεται στενή μαυριδερή οφθαλμική γραμμή. Το σαγόνι έχει χαρακτηριστική μικρή μαύρη κοιλίδα που έχει διαφορετική μορφή και μέγεθος μεταξύ των αρσενικών και σχετίζεται με την κυριαρχία τους μέσα στην ομάδα. Το πτέρωμα του θηλυκού είναι γενικά πιο ελαιόχρωμο από του αρσενικού. Το στέμμα και τα οντικά καλλιπτήρια είναι γκριζοπράσινα, χωρίς μαύρη κοιλίδα στο σαγόνι, λευκό στήθος και ελαφρώς ριγέ υποκίτρινο ουροπήγιο. Η ράχη είναι έντονα ραβδοτή και τα αιρετικά φτερά πιο γκριζόχρωμα από του αρσενικού. Το ράμφος και των δύο φύλων είναι μυτερό, ελαφρώς κονικό και ισχυρό, με κυρτή μέση ραχιαία γραμμή, ανταποκρινόμενο στις διατροφικές συνήθειες των πτηνών. Η ταρσί και τα πόδια είναι καφετή, ενώ η ίριδα είναι μαύρη. Τα νεαρά πουλιά έχουν παρόμοιο παρουσιαστικό με τα θηλυκά, με μουντά χρώματα στο πτέρωμα, καστανοπό άνω τμήμα ράχης και ανοιχτόχρωμο κεφάλι με ραβδόση. Τα άκρα των πυδαλοειδών φτερών είναι οξύλικτα και στους ενήλικους πιο τετραγωνισμένα. Πάμε τώρα να πούμε κάποια θέματα για την τροφή του λούγαρου. Ξέρω, αυτό το βίντεο θα βγει λίγο μεγάλο, αλλά πιστεύω είναι αρκετά χρήσιμο. Δεν μπορώ να παραλείψω κάτι, δηλαδή θα δείτε και στα παρακάτω θέματα. Δεν μπορώ να παραλείψω κάτι, είναι όλα σημαντικά και πιστεύω ότι πρέπει να τα ξέρουμε για αυτό το είδος και όσους ασχολούνται με τα άγρια πτηνά ή έχουν στα σπίτια τους και θέλουν να μάθουν κάποιες περαιτέρω πληροφορίες. Τώρα ας συνεχίσουμε με την τροφή. Λοιπόν, τα λούγαρα μπορούν να επισκέπτονται καλλιεργούμενες εκτάσεις και βιοτόπους όπου μαζί με άλλες σπίζες τρώνε γαϊδουράγκαθα, πικραλίδες, αρτεμίσιες, κεντάβριες και άλλων πόδων φυτών όπως είναι τα βαλσαμόχορτα, οι φιλιπέντουλες και τα
αγριολάπα. Επίσης, ένα tip πάλι εδώ πέρα είναι ότι συχνά επισκέπτονται τεχνητές ταΐστρες για ξηρούς καρπούς. Επίσης, την άνοιξη, κατά τη διάρκεια της περίοδων αναπαραγωγής, τα λούγαρα συχνάουν σε δάση κονοφόρων. Κατά τη σύντηση των εωσών, τα θηράματα περιλαμβάνουν και έντομα, κυρίως καθάρια, διότι οι πρωτεΐνες που περιέχουν βοηθούν τους νεοσούς να αναπτυχθούν. Το καλοκαίρι, η διατροφή τους είναι πιο πλούσια, καθώς προστίθενται και άλλα πόδι φυτά στη διατροφή τους, κυρίως αγαθόφυτα. Πάμε τώρα να πούμε κάποια πολύ λίγα πράγματα για την πτήση του λούγαρου, γιατί είναι ένας χαρακτηριστικός τρόπος που πετάει. Λοιπόν, η πτήση του λούγαρου έχει εύστοχο περιγράφει σαν τις νυχτερίδες, με χαρακτηριστικά συνεχή μικρά φτεροχτυπήματα. Μάλιστα, είναι κυματιστή και όταν πετάει συνηθίζει να αρθρώνει το χαρακτηριστικό του τραγουδιού. Πολλοί ορθινολόγοι και παρατηρητές χρησιμοποιούν αυτή την πτήση ως διαγνωστικό στοιχείο για την αναγνώριση του πτηνού. Πάμε τώρα να πούμε λίγα πράγματα για τη φωνή του λούγαρου, δηλαδή για το κελάιδισμά του. Το κελάιδισμα του λούγαρου είναι πολύ χαρακτηριστικό, με μεταλλικές νότες υψηλής συχνότητας που διακόπτονται από όμορφες ταχύτητες ενδιάμεσης τρίλες μεγάλης διάρκειας. Πολλές φορές αρέσκεται να μιμείται τις φωνές άλλων πουλιών και μάλιστα με δεξιοτεχνικό τρόπο. Το βέβαια του έχει κοστίσει ακριβά, διότι είναι από εκείνα τα πουλιά που εχμαλωτίζονται και διατηρούνται σε κλουβιά πολύ συχνά. Στη φύση συνήθως τραγουδούν πολλά μαζί κατά μικρές ομάδες, είτε από θέση υποσταρίσματος είτε εν πτήση. Πάμε τώρα να πούμε ένα πιο σημαντικό προς το είδος, που είναι η αναπαραγωγή. Τα ζευγάρια συνήθως σχηματίζονται κατά τη διάρκεια της χειμερινής περίοδου πριν από την αρινή μετανάστευση. Τα αρσενικά ανταγωνίζονται με επιτικότητα για τελικά. Το αρσενικό ανοίγει τα φτερά της ουράς προσπαθώντας να αυξήσει το μέγεθός του και τραγουδάει επανειλημμένα. Μπορούν επίσης να εκτελούν πτήσεις ζευγαρώματος από δέντρο σε δέντρο, αν και δεν είναι τόσο εντυπωσιακές όσο των άλλων σπιζών. Κατασκευάζουν τη φωλιά τους, που γενικά βρίσκεται στην άκρη ενός σχετικά υψηλού κλαδιού, σε κονοφόρα δέντρα, έτσι ώστε να είναι κρυμμένη και δύσκολο να εντοπιστεί. Στην Ιβηρική Χερσόνησο κάνουν τις φωλιές τους σε έλατα, δασόπευκα και μαυρόπευκα. Συνήθως φωλιάζουν κατά μικρές ομάδες 5-6 ζευγάρια, με τις φωλιές να βρίσκονται κοντά η μία στην άλλη. Η φωλιά είναι μικρή σε σχήμα μπολ. Είναι κατασκευασμένη από μικρά κλαδιά, αποξηραμένα χόρτα, βρύα και μαλλί. Το υλικό επίστρωσης είναι ρίζες, τρίχες, φτερά, φυτικό υλικό και πούπουλα. Η πρώτη οοτοκία πραγματοποιείται στα μέσα Απριλίου. Το θηλυκό γεννάει 2 έως 4 ή έως 5 με 6 αυγά, διαστάσεων 16,4 επί 12,3 χιλιοστών σε μέγεθος και βάρος 1,3 γραμμάρια ανά εκατοστό, των οποίων 5% είναι κέλυφος. Η επόαση διαρκεί μεταξύ 10 έως 14 ημερών και πραγματοποιείται εξ ολοκλήρου από το θηλυκό. Οι νεοσοί είναι φωλεόφιλοι και χρήζουν της άμεσης προστασίας των γονεών. Στην αρχή τους αναλαμβάνει το θηλυκό, ενώ το αρσενικό εφοδιάζει με τροφή. Μετά από 6 με 7 μέρες συμμετέχει και το αρσενικό στην ανατροφή των νεοσών. Οι νεοσοί σιτίζονται με εξέμεση της τροφής και αφήνουν τη φωλιά μετά από 15 μέρες σε ημιπτερώμενη κατάσταση. Στη συνέχεια παραμένουν κοντά στην περιοχή της φωλιάς μέχρι ένα μήνα, όταν με το πτέρωμά τους πλέον είναι ολοκληρωμένα. Διασκορπίζονται. Επακολουθεί δεύτερη οτοκία από τα μέσα Ιουνίου ως τα μέσα Ιουλίου. Στην Ελλάδα το λούγαρο έρχεται και για να ξεχειμονιάσει ή περνά από τη χώρα κατά μεταναστεύσεις. Ωστόσο, τα στοιχεία δείχνουν ότι υπάρχει μικρή αναπαραγόμενη πληθυσμή στα βουνά της Ροδόπης και της Πίνδου. Και πάμε στα δύο τελευταία θέματα, που είναι η κατάσταση του πληθυσμού και κάποιο θέμα δηλαδή για την εχμαλωσία του λούγαρου. Πάμε να δούμε πρώτα την κατάσταση του πληθυσμού τους. Το είδος δεν φαίνεται να διατρέχει κάποιο σοβαρό κίνδυνο, εκτός από το γεγονός ότι εχμαλωτίζεται συχνά για το κελάιδημά του και αξιολογείται ως ελάχιστης ανησυχίας. Ωστόσο, περιλαμβάνεται στη συνθήκη της Βέρνης ως προστατευόμενο είδος. Τους μεγαλύτερους καταγεγραμμένους αναπαραγωγικούς πληθυσμούς στην Ευρώπη διαθέτει η Ρωσία, πάνω από 2 εκατομμύρια πουλιά, με τις σκανδιναβικές χώρες να ακολουθούν. Τους μικρότερους αναπαραγωγικούς πληθυσμούς έχουν οι μεσογειακές χώρες. Πάμε τώρα στην εχμαλωσία του λούγαρου. Παρόλο που το λούγαρο είναι από τα προστατευόμενα είδη, που περιλαμβάνονται στη συνθήκη της Βέρνης, αποτελεί από τα πιο αγαπημένα πουλιά εκτροφής εχμαλωσία. Εκτός από το θαυμάσιο κελάιδημά του, ένα ακόμη στοιχείο που το κάνει ευάλωτο στις προτιμήσεις των εκτροφέων είναι ότι απαιτεί ιδιαίτερη μέρημνα, ενώ δεν προσβάλλεται εύκολα από παράσιτα. Ένα από τα επιχειρήματα των εκτροφέων είναι ότι ενώ στη φύση
δεν ζουν περισσότερο από 2 με 4 χρόνια, στην αιχμαλωσία μπορούν να φτάσουν από 11 έως 14 χρόνια. Ωστόσο, δεν αναπαράγονται εύκολα στα κλουβιά, ενώ εμφανίζουν και γαστρεντερικά προβλήματα εάν η διατροφή τους είναι ανεπαρκής. Επίσης, απαιτούν σχετικά μεγάλα κλουβιά, διότι στη φύση αρέσκονται να εκτελούν μακρινές πτήσεις. Διασταυρώνονται με καναρίνια, δίνοντας ενδιάμεσα άτομα υβρίδια. Κάτι που συμβαίνει και στη φύση, εκεί που αλληλεπικαλύπτονται οι κατανομές τους. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε και στο τέλος του σημερινού μας βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πιστέψτε με, κουράστηκα αρκετά με το edit. Δηλαδή και σε αυτό και στο επόμενο βίντεο που θα έρθει μου πήρε πολλή ώρα. Τέλος πάντων, ελπίζω να το απολαύσετε. Νομίζω ότι αξίζει ένα like για τον κόπο μου. Και αν θέλετε, πατάτε και το κουμπί της εγγραφής, κάνετε ένα like και επίσης το πιο σημαντικό, σχόλιο, για να με ρωτήσετε τις απορίες σας, να γράψετε καινούργιες ιδέες για βίντεο και ό,τι άλλο εσείς επιθυμείτε βάσει του θέματος. Και για τα καναρίνια και οτιδήποτε θέλετε. Μέχρι τότε να είστε καλά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!